ενημέρωση για την πρόληψη και τη διάγνωση του καρκίνου. Δηλαδή, πώς μπορούμε να προλάβουμε τον καρκίνο, τι μπορούμε να κάνουμε. Μέσα σε αυτή την πρόληψη είναι και η πρόληψη για το κάπνισμα. Το τσιγάρο, το κάπνισμα, είναι το αίτιο για περίπου 30% των καρκίνων. Δηλαδή, αν σταματήσουμε όλος ο κόσμος να καπνίζει, θα έχουμε 30% λιγότερους καρκίνους. Και αν αρχίσουμε και τρώμε και υγιεινή διατροφή, κάνουμε υγιεινή διατροφή, τη μεσογειακή διατροφή που ξέρουμε όλοι, είναι άλλο 20%. Δηλαδή, σκεφτείτε, αν τρώμε υγιεινά και δεν καπνίζουμε, θα μειωθούν οι καρκίνοι και πολλές άλλες ασθένειες κατά 50%. Δηλαδή, τα μισά περιστατικά θα έχουμε. Λοιπόν, ας αρχίσουμε λοιπόν καταρχήν. Η σημερινή ομιλία είναι να μάθετε τι είναι το τσιγάρο.
περιέχει όλα αυτά για να έρθει σε τέτοια σύσταση που να μπορεί να μην καίγεται, αλλά καίγεται σιγά σιγά με τον καπνό. Και επίσης ο καπνός, στο φυτό που είπε πριν ο κ. Καρανάς, και είναι αυτό που στο κάτω. Ντομάτες, πατάτες κλπ. Τα μάλλον λοιπόν αυτό ψεκάζουν, όπως έχουμε αμφιβόλοι για να μην μύκητες και μικρόβια και να μην βγαίνουν τα σταλικάρια και τα κάμψεις κλπ. Αυτό είναι ότι τα μαλλιά τα πλένουν. Παραμένει βέβαια κάτι, αλλά αυτά τα πλένουν. Τον καπνό όμως δεν τον πλένουν, γιατί τον καπνό το μαζεύουν ξερά τα φύλλα, τα αποξεραίνουν περισσότερο στον ήλιο, άρα άμα τα πει θα χαλάσουν, θα σαπίσει. Οπότε αυτά παραμένουν όλα και αυτά τα καπνίζουν όσοι τα καπνίζουν. Εκτός λοιπόν από αυτές εδώ τις ουσίες που βλέπετε, που αυτές ξεχωρίσαμε έτσι λίγο, περιέχει περίπου το τσιγάρο, περιέχουμε 4.000 γραμμές ουσίες μέσα. Αυτός είναι ο καπνός. Αυτή είναι η θητεία που φαίνεται τα φύλλα, είναι περίπου σαν φύλλα μαρουλιού. Γίνονται περίπου στο. Υπάρχουν ποικιλίες καπνού που γίνονται γύρω στο 1 μέτρο, γύρω στο 1,5 μέτρο, εδώ πρέπει να είναι γύρω στο 1,5 μέτρο με 2 ύψος. Αυτά εδώ είναι τα λουλούδια του. Αυτά τα φύλλα λοιπόν που είναι σαν μαρούλι, τα παίρνουμε, τα βάζουμε τα απλώνουμε στον ήλιο και αποξηραίνονται και γίνονται. Αυτά λοιπόν τα φύλλα, τα παίρνουμε, τα πράσινα αυτά, τα παίρνουμε, τα βάζουμε στον ήλιο, αποξηραίνονται και μετά από αυτά αρχίζουν και τα κόβουμε σε μικρά κομματάκια και τα βάζουμε στο τσιγάρο. Θα δούμε τι συστατικά έχει ο καπνός. Τα συστατικά του καπνού είναι 4. 1, 2, 3, 4. Το πρώτο είναι τα καρκινογόνα συστατικά. Αυτά βρίσκονται μέσα στην πίστα, μέσα στον καπνό. Έχουν ρευστικές ουσίες. Είναι ουσίες οι οποίες έχουν κάνει το βήχα. Ξέρετε, πάρα πολλοί που καπνίζουν έχουν κάνει το τσιγαρόβήχα. Έχουν ένα βήχα. Συνήθως αυτός είναι ο πρωινός βήχας. Έχουν την νοικοτήνη. Αυτοί είναι υπεύθυνοι για να που μαθαίνουμε το τσιγάρο, που συνηθίζουμε το τσιγάρο, το αποζητούμε το τσιγάρο. Δηλαδή, αρχίζουμε να καπνίζουμε, μετά από το πρώτο τσιγάρο, το δεύτερο, το τρίτο, μετά αρχίζει ο οργανισμός και θέλει τσιγάρο. Αυτό που κάνει τον οργανισμό να θέλει το τσιγάρο είναι η νοικοτήνη. Και έχει και μονοξίδιο του άνθρακα. Σκεφτείτε ότι ένας καπνιστής μπορεί να αποκτήσει πνεύματα σε επίπεδα 8 φορές ψηλότερα από το επιτρεπόμενο όριο. Στο μονοξίδιο του άνθρακα. Το μονοξίδιο του άνθρακα μπαίνει μέσα στο αίμα μας, μολύνεται το αίμα μας, δεν έχουμε πολύ οξυγόνο, αρχίζουμε να αγκομαθούμε, να μπορούμε να ανέβουμε τις σκάλες, να μπορούμε να τρέξουμε. Να δούμε τώρα πώς δράει και θέλουμε το τσιγάρο, δηλαδή να αρχίσουμε να καπνίζουμε, πώς αρχίζουμε και το συνηθίζουμε. Λοιπόν, αυτό είναι στην νοικοτήνη. Η νοικοτήνη λοιπόν την παίρνουμε στο αίμα μας και πάει στον εγκέφαλο μας, στον εγκέφαλος. Στον εγκέφαλο υπάρχουν κάποιοι υποδοχείς, κάποιοι δέχονται την νοικοτήνη. Είναι η α και β υποδοχής της νοικοτήνης. Επομένως, η νοικοτήνη περνάει στο αίμα μας, πάει στον εγκέφαλο. Κοιτάξτε εκεί. Και πάει στους υποδοχείς. Καθυστέρηση λίγο. Οι υποδοχείς είναι αυτοί εδώ. Στην αρχή έχουμε λίγους υποδοχείς. Όταν εμείς αρχίζουμε και αυξάνουμε, παίρνουμε περισσότερη νοικοτήνη, οι υποδοχείς αρχίζουν και αυξάνουν περισσότερο, γιατί αντέχονται περισσότερη νοικοτήνη. Άντε μετά το ένα τσιγάρο θα το δεύτερο τσιγάρο. Άντε μετά το τρίτο τσιγάρο θα αυξηθούν αυτοί. Μετά το τέταρτο τσιγάρο θα αυξηθούν αυτοί. Όταν μετά εμείς σταματήσουμε να καπνίζουμε, οι υποδοχείς αυτοί θέλουν νοικοτήνη. Επομένως σου λέει, κάπνιζε, άναψε το τσιγάρο γρήγορα, γιατί θέλω κι άλλο. Έτσι. Για να δούμε τώρα τι γίνεται με το τσιγάρο. Σκεφτείτε ότι 1000 άτομα πεθαίνουν κάθε μέρα με κάποια νόσο που σχετίζεται με το κάπνισμα. Είναι πάρα πολλά. Στην Ευρώπη σήμερα καπνίζουν 215 εκατομμύρια κόσμος. Κάθε 8 δευτερόλεπτα ένας άνθρωπος πεθαίνει από κάπνισμα. Και κάθε χρόνο 17.000 παιδιά κάτω των 5 ετών επισκέπτονται νοσοκομεία που καπνίζουν οι γονείς τους. Αυτό είναι από το παθητικό κάπνισμα, το οποίο
έχει τις ίδιες επιπτώσεις μέσα να καπνίζουμε. Ένας γονιός να καπνίζει μέσα στο σπίτι, μέσα στο δωμάτιο, και είναι και τα παιδιά μέσα, είναι σαν να καπνίζουν και τα παιδιά. Λοιπόν, το κάπνισμα είναι η αιτία που προκαλεί το 80 με 90% των περιπτώσεων καρκίνου του πνεύμονα. Σκεφτείτε, αν δεν καπνίζαμε, ο καρκίνος του πνεύμονα θα ήταν πάρα πολύ λίγος. Καρδιακά νοσήματα. Νοσήματα τα οποία είναι της καρδιάς, της κυκλοφορίας του αίματος, εγκεφαλικά, ακόμη και καταράκτης. Καταράκτης είναι μια ασθένεια του ματιού. Ακόμη και καταράκτης σχετίζεται άμεσα η έλξη με το κάπνισμα. Δέστε τώρα μερικές αρρώστιες, μερικά πράγματα που μας προκαλούν διάφορες ασθένειες. Το αλκοόλ, τα ναρκωτικά, οι αυτοκτονίες, δολοφονίες, δυστυχήματα με αυτοκίνητο, πυρκαγιές, έτσι. Αν μαζέψουμε όλα αυτά μαζί, είναι οι επιπτώσεις στον άνθρωπο, δηλαδή ο άνθρωπος, οι επιπτώσεις στον άνθρωπο είναι λιγότερες από όλα αυτά μαζί. Αν θα μαζέψουμε όλα αυτά μαζί, σκοτώνουν λιγότερους ανθρώπους όπως σκοτώνει το κάπνισμα. Για να δούμε τώρα τι επιπτώσεις έχει στον άνθρωπο. Από εδώ είναι η καρκίνη και από εδώ είναι τα χρόνια νοσήματα. Σκεφτείτε λοιπόν, το τσιγάρο, το κάπνισμα, μπορεί να μας προκαλέσει καρκίνο στο στοματοφάριντα, στο λάριντα, εκεί περνάει ο καπνός και ελευθερίζουν όλα αυτά και μπορεί να προκαλέσει καρκίνο, στον ισοφάγο, στο πνεύμονα, που τα αναπνέουμε. Σκεφτείτε όμως ότι επειδή περνάει και μέσα στο αίμα οι ουσίες του τσιγάρου, μπορεί να έχουμε καρκίνο στο πάνκρεας, στους νεφρούς, στην οροδόφου κίστη. Στην κίστη για ποιο λόγο? Γιατί περνάει μέσα στον οργανισμό. Έτσι. Επομένως, περνάει παντού, σε όλα τα όργανα. Το προοδευτικό σύστημα είναι αυτό που μέχρι όλα τα απόβλητα. Λοιπόν, εκτός από τους καρκίνους, λοιπόν, είπαμε, μπορεί να προκαλέσει εγκεφαλικό. Γιατί να προκαλέσει εγκεφαλικό? Γιατί πάει στα αγκία που μεταφέρουν το αίμα στον οργανισμό μας και πάει και κάθεται στα τυχόμενα των αγκίων, η πίσα, όλες αυτές οι ουσίες, τα μικραίνουν και θα τους δημιουργούν πρόβλημα. Στεφανία νόσος είναι νόσος της καρδιάς. Ανέβρισμα, ότι είναι στα αγκία τα μεγάλα που υπάρχουν εδώ στην καρδιά. Αρτηριοσκλήρηση. Η χρόνια προφρακτική πνευμονοπάθεια είναι μια πολύ σοβαρή αρρώστια που ο άνθρωπος στα τελευταία του, όταν είναι σε βαριά μορφή, δεν μπορεί να αναπνεύσει και πνίγεται, θέλει οξυγόνο και υποφέρει. Παρ' όλα αυτά, όμως, είδαμε πόσες αρρώστιες μπορούν να έχει στο κάπνισμα, και όμως η μέση ηλικία έναρξης του καπνίσματος στην Ελλάδα είναι τα 12 χρόνια. Έτσι, από 12 χρονών τα λιτόχουν να αρχίσουν και καπνίζουν. Σκεφτείτε. Αυτό δεν περιλαμβάνει τα παιδιά. Όχι. Σκεφτείτε ότι στους 4 στους 5 φίλους που δοκιμάζουν έστω και μια φορά να καπνίσουν, έστω και μια φορά, γίνονται καπνιστές. Και έτσι αρχίζουν όλα. Ο εθισμός σε αυτή την ηλικία είναι πάρα πολύ εύκολο. Δηλαδή, θα πω έξω με τον φίλο μου, θα πάμε να πιούμε έναν καφέ. Θα δούμε τους δείχνουν από τους πιο μεγάλους να καπνίζουν. Αν και εμείς αρχίζουμε και μεγαλώνουμε σιγά σιγά, οπότε ας ανάψουμε και εμείς ένα τσιγάρο να κάνουμε και εμείς τους μεγάλους. Έτσι. Η ψυχολογική εξάρτηση, δηλαδή, επειδή όλοι οι άλλοι καπνίζουν και αυτά θα πρέπει να καπνίζουμε και εμείς, και έτσι σιγά σιγά αρχίζει και γίνεται καθημερινότητα.